Κύριε Πρόεδρε, τη θέση μου για την λειτουργία της ΕΡΤ3 την έχει καταθέσει προ πολλών ετών στο δεύτερο, νομίζω, δημοσιογραφικό συνέδριο της Σαμοθράκη, 1995, αν θυμάμαι καλά. Η θέση μου τότε ήταν ότι η ΕΡΤ3, που περιποιεί μεγάλη τιμή να την έχουμε ένα τέτοιο κανάλι στην πόλη μας και οτιδήποτε απαξιώνει και υποβαθμίζει ένα οποιοδήποτε φορέα εδρεύει στην πόλη μας, πόσο μάλλον ένα τέτοιο δημόσιο κρατικό κανάλι, είναι πολύ θλιβερό. Η θέση μου λοιπόν ήταν τότε ότι η ΕΡΤ3 θα έπρεπε να αποτελέσει ένα μεγάλο δορυφορικό δίκτυο που να απευθύνεται σε διάφορες γλώσσες του κόσμου, όχι μόνο στην ομογένεια, αλλά σε όλους τους πληθυσμούς που έχουν κάποια επαφή, είτε πολιτισμική, είτε ιστορική, με τον ελληνισμό. Ήταν μια πρόταση η οποία είχε κάνει αίσθηση και μάλιστα θυμάμαι τότε ο κ. Καστανίδης που συμμετείχε στο συνέδριο την είχε ακούσει με πολύ ενδιαφέρον και έκανε κάποιες ενέργειες στη συνέχεια, που δυστυχώς όμως οι μετέπειτα κυβερνήσεις και οι δικοί του τότε δεν έκαναν τίποτε προς την κατεύθυνση αυτή. Πιστεύω ότι η ΕΡΤ3 μπορεί να επιτελέσει αυτό το ρόλο, ειδικά στην εποχή μας με τις σύγχρονες δυνατότητες της τεχνολογίας. Αντιθέτως, όλα αυτά τα χρόνια όλες οι κυβερνήσεις απαξίωσαν οι ίδιες την ΕΡΤ3, κάνοντας την ουσιαστικά κομματικά παραμάγαζα και θα έλεγε κανείς φυτόρια ανάδειξης ακόμη και πολιτικών προσώπων. Θεωρώ λοιπόν ότι και οι ίδιοι εργαζόμενοι έχουν ευθύνες πάνω σε αυτό και πρέπει κάποια στιγμή να κάνουν και οι ίδιοι την αυτοκριτική τους. Όχι μεμονωμένα, μιλάω για τις εκπροσωπήσεις τους. Όλα αυτά τα χρόνια που συνέβαιναν, όλα αυτά τα οποία συνέβαιναν μέσα στην ΕΡΤ3 ως ένα τέτοιο μέσο, θα έλεγε κανείς, άσκησης πολιτικής και επιρροής της τοπικής μας και όχι μόνο κοινωνίας, κάποιοι σιωπούσαν. Εν πάση περιπτώσει, δεν θέλω να φτάσουμε στο σημείο τέτοιων αντιγκλήσεων σήμερα. Προσωπικά, τουλάχιστον εγώ και η οικογένειά μου, σύσσωμη, η γυναίκα με τα δύο παιδιά μου, ήμασταν κάθε βράδυ έξω από την ΕΡΤ3 εκείνες τις ζωφερές ημέρες του μαύρου προς τα κρατικά κανάλια και στηρίζαμε την προσπάθειά τους με την παρουσία μας εκεί. Θεωρώ λοιπόν ότι εξ ανάγκης θα πρέπει να υιοθετήσουμε όλοι το ψήφισμα των εργαζομένων και να διεκδικήσουμε στο να μην υπάρξει η παραμικρή απαξίωση στο σπουδαίο αυτό φορέα ενημερωτικό τον οποίο έχουμε στην πόλη μας. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε κύριε Κουριανίδη.